Υπήρχε μια περίοδος που η ταράτσα μου είχε μεταμορφωθεί σε έναν απρόσμενο αλλά λειτουργικό βιότοπο. Ένα μικρό παρατηρητήριο ζωής, κυριολεκτικά πάνω από τα κεφάλια μας, στην καρδιά της πόλης. Καθημερινά, πτηνά, κάθε είδους επισκέπτονταν το σημείο, κουρούνες με τη βαριά και στοχαστική παρουσία τους, καρακάξες με τις νευρικές κινήσεις τους, καριές πιο διακριτικές και που ένας γλάρος πετούσε από τη θάλασσα για να τσεκάρει την κατάσταση. Όλα ήξεραν πού να πάνε, το τραπέζι τους στρωμένο, καρύδια με το τσόφλι για σπάσιμο, φιστίκια, μήλα κομμένα και πάντα ένα μπολ με καθαρό νερό. Αυτή η σχέση δεν ήταν μονόπλευρη. Δεν επρόκειτο απλώς για σύτηση. Υπήρχε αλληλεπίδραση, μια αίσθηση αμοιβαίας παρατήρησης. Εκείνα με παρακολουθούσαν όσο εγώ τα παρατηρούσα. Με τον καιρό άρχισαν να συνηθίζουν την παρουσία μου. Δεν χρειαζόταν πλέον να απομακρύνομαι. Απλώς καθόμουν διακριτικά σε μια γωνιά, κάποια μέτρα μακριά, και τα πουλιά συνέχιζαν να τρώνε ή να εξερευνούν χωρίς φόβο. Ήταν ένα είδος σιωπηλού διαλόγου, χωρίς λέξεις, χωρίς κίνητρα. Μια μορφή συμβίωσης που χτίστηκε σιγά σιγά, χωρίς πίεση. Κάθε μέρα που περνούσε ένιωθα πως αυτό το κομμάτι ταράτσας είχε αποκτήσει χαρακτήρα, ζωή, ρυθμό. Κάθε πρωί περίμενα να δω ποιοι θα έρθουν, ποιοι θα λείπουν, ποιοι θα τολμήσουν να πλησιάσουν πρώτοι. Και κάθε βήμα τους, κάθε ήχος τους μου φαινόταν σαν μήνυμα. Ένα μήνυμα πως, έστω και για λίγο, έσπασαν το φράγμα της απόστασης ανάμεσα σε άγριο και ανθρώπινο. Και μετά ήρθε μια μέρα που όλα άλλαξαν. Μια μέρα που δεν ξεκίνησε διαφορετικά από τις άλλες, μέχρι που συνάντησα ένα κουρουνάκι πεσμένο στο έδαφος. Ήταν μικρό, ανήμπορο να πετάξει, εκτεθειμένο στους κινδύνους της πόλης, κυρίως στις γάτες που παραμονεύουν παντού. Δεν σκέφτηκα πολύ. Το σήκωσα απαλά και το έφερα στην ταράτσα. Του έδωσα λίγο νερό, μερικά κομμάτια τροφής και το έβαλα σε μια πρόχειρη, ασφαλή γωνιά της αποθήκης για να συνέλθει. Δεν πέρασε πολλή ώρα. Πριν καν το κουρουνάκι ηρεμήσει, άρχισαν να εμφανίζονται κουρούνες στον ουρανό, να στροβιλίζονται και να στέκονται στα γύρω κτίρια. Δεν πλησίαζαν, αλλά ήταν εκεί, παρούσες, σε επιφυλακή, φωνάζοντας με κραξίματα που δεν είχα ξανακούσει έτσι. Ήταν ξεκάθαρο πως το μικρό της καλούσε και εκείνες απαντούσαν. Ήταν σαν συναγερμός, σαν μια μορφή συλλογικής μνήμης σε δράση. Ένα δίκτυο που λειτουργήσε ακαριέα, με τρόπο που λίγοι θα περίμεναν από άγρια πτηνά. Εγώ, εκείνη τη στιγμή, αισθανόμουν ότι παρακολουθώ κάτι πολύ μεγαλύτερο από αυτό που βλέπουν τα μάτια μου. Έναν άτυπο νόμο προστασίας, οικογενειακό, κοινωνικό, σχεδόν ανθρώπινο. Όταν πια είδα ότι το κουρουνάκι δεν μπορούσε να αναρρώσει εκεί μόνο του, επικοινώνησα με την άνιμα και το παρέδωσα για περίθαλψη. Πίστευα και εξακολουθώ να πιστεύω ότι έπραξα το σωστό. Αλλά από ό,τι φαίνεται δεν ήταν έτσι για τις κουρούνες. Από εκείνη τη μέρα και μετά κάτι άλλαξε. Η ταράτσα δεν ήταν πια η ίδια. Πριν αρκούσε να αφήσω ένα κομμάτι μήλου, λίγα φιστίκια ή ακόμα και ένα μπολ νερό και οι επισκέψεις άρχιζαν. Καρακάξες, κουρούνες, καριές, ακόμα και γλάρι, άλλοτε ερχόντουσαν ένας-ένας, άλλοτε όλοι μαζί. Τώρα, τίποτα. Ένα διάστημα συνέχισα να βάζω φαγητό όπως πάντα. Στην αρχή νόμιζα πως απλώς είχαν φύγει για αλλού, ίσως λόγω εποχής, και θα ξαναγύριζαν. Όμως περνούσαν μέρες, εβδομάδες. Τίποτα. Τα καρύδια έμεναν άθικτα. Η σκυλοτροφή, η ξηρή καρπή, το νερό, όλα εκεί, χωρίς να τα πλησιάζει κανείς. Το πιο περίεργο, δεν υπήρχε πια ούτε το φτερούγισμα, ούτε τα γνωστά πρωινά ή απογευματινά κραξίματα από τις ταράτσες απέναντι. Κάποιες φορές ακουγόταν μια κουρούνα από μακριά. Κάποιες λίγες φορές περνούσε μια καρακάξα, κοιτούσε, έπαιρνε ένα φιστίκι και έφευγε αμέσως. Αλλά ποτέ δεν καθόταν. Κανείς δεν καθόταν πια. Και κάπου εκεί άρχισα να σκέφτομαι μήπως όλο αυτό συνδέεται με το περιστατικό του μικρού κουρουνιού. Μήπως η
παρουσία μου τη στιγμή εκείνη, η μεταφορά του, η απομάκρυνσή του καταγράφηκε στη συλλογική μνήμη τους σαν κάτι απειλητικό. Όχι κακόβουλο απαραίτητα, αλλά ανεξήγητο, ακατανόητο και επομένως επικίνδυνο. Ξέρουμε ότι οι κουρούνες θυμούνται πρόσωπα. Ξέρουμε ότι μεταφέρουν πληροφορίες η μία στην άλλη. Αν λοιπόν εκείνες με συνδύασαν με την εξαφάνιση του μικρού τους, τότε ίσως για λόγους ασφαλείας μετέδωσαν σε όλη την τοπική κοινωνία των πουλιών ότι η ταράτσα μου δεν είναι πλέον φιλόξενη. Ίσως να μην μάθω ποτέ με βεβαιότητα γιατί σταμάτησαν να έρχονται. Ίσως να ήταν σύμπτωση, ίσως να ήταν το κουρουνάκι. Πάντως η ταράτσα μου έχει αλλάξει. Από χώρος γεμάτος ήχους και κίνηση έχει γίνει πιο ήσυχος, σχεδόν άδειος. Εσείς τι πιστεύετε, έχετε ζήσει κάτι παρόμοιο με πουλιά ή άλλα ζώα στην πόλη? Αφήστε ένα σχόλιο και πείτε μου τη γνώμη σας. Και αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και εγγραφή για να συνεχίσουμε αυτά τα μικρά αστικά παρατηρητήρια της ζωής γύρω μας.